Καλά, μ' αρέσει πολύ ο Νταλάρας. Και έτσι και πω τραγούδι του, το κάνω και βιντεοκλίπ ταυτόχρονα. Χίλια συγγνώμη, παρασύρθηκα. Με όλη αυτή την ιστορία, εγώ δεν αισθανόμουν καλά, έβραζα μέσα μου, ένιωθα σαν ζεύρα. Λες και ήμουνα στο Τιτανικό. Καλά, τι σχέση έχει ο Τιτανικός? Γιατί έχει ζεύρα. Λέμε ρε παιδί μου, κουβέντα να γίνεται. Με κεράτωνε κερατένια, με κεράτωνε η σκρόφα. Άκουμε, μα. Επειδή έχεις αρχίσει να λες κουβέντες που αλλοιώνουν την εικόνα της γυναίκας σου, Ναι. και επειδή εμένα δεν μου αρέσει να ακούω μόνο τη μία πλευρά, Ναι. θα έλεγα να δώσουμε την ευκαιρία και στη γυναίκα σου να έρθει εδώ και να πάρει θέση. Δεν πιστεύω να θέλει να πάρει τη δικιά μου τη θέση, θα χεστούμε στο λέω. Εγώ τώρα βολεύτηκα εδώ και μετά το βιντεοκλίπ που έκανα. Ας κάτσε εκεί στην ακριανή την κίτρινη, την άλλη την μπλε δίπλα. Στην άλλη κίτρινη από εδώ η καφετιά είναι δικιά μου, στο λέω. Δεν σηκώνομαι, τον κόλλο σα χτυπάς κάτω. Να την υποδεχτούμε λοιπόν. Έλα Καλλιόπη, πέρασε μέσα. Μπα, τι ευχάριστη έκλειψη ήταν αυτή. Τι να σου πω, κακομοίρη μου, τι να σου πω. Λυπάμαι για λογαριασμό σου. Beautiful! Ό,τι και να σου πω είναι λίγο. Θα σου έρθει παπούτσι! Μου βάλες το κιτρινάκι και μου ήρθες. Και παπούτσι αστορτή. Και το λουλούδι στα μαλλιά, η Μανταλένα. Όλος για τη βάρκα, όλος για τη βάρκα. Με σε αυτή τη βάρκα είμαι μοναχή. Σημαδηρίξε στα γυαλά και πως θα σου το πάω. Λαλά. Σαν τρεπόμαστε λόγο. Καλλιόπη, έλα, κάθεσαι εδώ μαζί μας, να βρούμε μία λύση. Μήπως μπορέσουμε να αντισταθμίσουμε τα αμφίδρομα συναισθήματά σας που απορρέουν συγκρούσεις, σπασμωδικές αντικρούσεις και παρήσακτους διαξυφισμούς. Είδες αυτά που σου λέγε εγώ στο σπίτι. Τι τις έλεγες δηλαδή? Αυτό ότι πρέπει να αμφιδρομήσουμε τις σπασμωδικές αποκρούσεις, οι οποίες εναντιώνονται στους παχύσαρκους διαξυφισμούς, και να πόκειται από ένα χαλίνο πάθος που υποβόσχει σε ένα χωράφι που έχω στον Οροπό και καταπιέζεται καθημερινά, θα έλεγα, από το βόρειο Σέλλας, το οποίο υφίσταται στην καταπίεση που τραβούν καθημερινά τα παιδιά των φαναριών. Πού κόλλαγαν τώρα τα παιδιά των φαναριών? Γιατί κόλλαγε το βόρειο Σέλλας. Λέμε ρε παιδί μου, κουβέντα να γίνεται. Να αυτή ρε. Σ' ακούμε Καλλιόπη. Κοιτάξτε κυρία Τένια μου, εγώ αυτό που ήθελα να πω είναι ότι εν μέρη... Όπα. Τη Μέρη μην την πιάνεις στο στόμα σου. Σε μέρη μόνο, τι λέει αυτός? Ξέρω εγώ τι λέω, τη Μέρη μην την πιάνεις στο στόμα σου. Αν θες να έχει ομαλή έκβαση εκπομπή και να έρθει εις πέρας, πρόσεξε τι θα πεις. Εντάξει. Κυρατένια, εγώ είμαι καλός, χαλί να μην πατήσεις και όχι οποιοδήποτε χαλί. Αυτό που γράφει welcome όταν μπαίνεις, goodbye όταν φεύγεις. Αλλά μην αρχίσω να φορτώνω. Ειδικά εσύ ξέρεις τι παθαίνω άμα φορτώνω. Πιάνομαι. Κυκλοφορώ έτσι, Κυρατένια, σκυφτός στη γειτονιά και με βλέπουν και λένε αυτός, ο άνθρωπος αυτός, που περπατάει πάντα σκυφτός, είναι του Μπαφάου ανιψιός. Το πάπος μου. Μεγάλος. Μακεδονομάχος. Γι' αυτό πρόσεξε τι θα πεις, το λέω έτσι. Να μην έχουμε άσχημα ξεμπερδέματα. Συνέχισε Καλλιόπη. Έλεγα λοιπόν κυρία Τένια μου ότι εν μέρη ο Μεμάς δεν είναι κακό παιδί. Άγια σου. Άγια σου. Απλά παρασύρθηκε. Παρασύρθηκε και άλλαξε τελείως όταν τα μπλέξε με μια Ρωσίδα που δούλευε στην αστριπτιζάδικο. Έτσι είναι Μεμά? Έτσι είναι, Κυρατένια. Κοίτα, Κυρατένια, εγώ έχω περίεργα γούστα. Μ' αρέσουν δύο είδων γυναίκες, οι αλλοδαπές και οι ντόπιες. Αλλά δεν ξέρω, με αυτή τη Ρωσίδα έφαγα κόλλημα ρε παιδί μου, αναστατώθηκε το είναι μου. Δηλαδή με το που την είδα γύρισαν τα μάτια. Έτσι έκαναν, δηλαδή δεν μπορούσα να το ελέγξω. Κάτσε να τη φωνάξω τη Ρωσίδα μέσα, να τη δεις και εσύ, να τη δει και ο κόσμος, για να καταλάβεις για τι πλάσμα μιλάμε. Να τη φωνάξεις. Σέρκοβα!
Σέρκοβα! Έλα μέσα μωρέ λανιάρα! Κοίτα κερατένια, γιατί πλάσμα μιλάμε, θα πάθει ζημιά το πανελλάδιο. Θα παραμιλήσει όλη η Υδρόβιος. Και είναι κατημένη βαριά σήμερα για τη φύσα και το απογευματάκι. Κοίτα, άλλαξε και ποδαράκι. Ο κύριος εκεί μπροστά έχει έρθει, έχει τον λόγο του. Μην το χάσουμε από πελάτη. Καλώς τα δεχτήκαμε. Το τσόκαρο. Μαζέψου! Τι είπες μωρέ βλαμμένη? Επίπεδο. Μωρή εμένα. Κλείστο το ρημαδάκι σου γιατί θα στο κλείσω εγώ. Μαζέψου! Εμένα ναι μωρέ είπες να κλείσεις. Κέρκοβα. Επίπεδο. Έτσι που λες κερατένια, με το που την είδα στο μαγαζί να βγάζει τα ρούχα της έπαθα πλάκα, Την παίρνω το ίδιο βράδυ. Την πάω στο ξενοδοχείο, κάνουμε ό,τι κάνουμε και την άλλη μέρα μένει 2 μηνών έγκυος. Από ποιον? Δεν το κατάλαβα το υπονοούμενο. Τι θα πει από ποιον? Από μένα. Κάτσε με μα γιατί αυτά που λες δεν στέκουν. Θα τους πάρουμε πι. Δεν το κατάλαβα αυτό. Κάνεις έρωτα με μία γυναίκα σήμερα Ναι. και την άλλη μέρα μένει έγκυος και μάλιστα 2 μηνών. Έτσι μου είπε. Αφού κι εγώ απόρρισα με τον εαυτό μου. Γιατί ήξερα ότι είμαι καρπερός, αλλά όχι και τόσο. Μετά από κάτι μήνες γέννησε. Βγήκε 7μηνίτικο το παιδί, αλλά μια χαρά κερατένια. Να δεις ένα γιο που έκανα, ίδιο στα αφεντικό της. Δικό σου παιδί και είναι ίδιο το αφεντικό της. Ναι, αλλά κι εγώ ξέρεις πως μοιάζω με τα αφεντικό της. Από ό,τι μου έχει πει, το ξέρω τον άνθρωπο. Ίδιοι είμαστε, σαν 2 σταγόνες νερό. Μόλις μεγάλωσε λίγο το παιδί, άρχισε πάλι να δουλεύει, αλλά κυρία, κερατένια, μπορεί να έκανε αυτή τη δουλειά, αλλά κυρία, σπίτι μαγαζί, μαγαζί βίζιτα, σπίτι. Μάλιστα. Από τότε κυρία Τένια μου που τα μπλέξε με αυτήν, ξεμυαλίστηκε και άρχισε κάτω βόλτα. Τώρα φορτώνω. Συγγνώμη κερατένια, αλλά άμα νευριάζω έχω ένα τικ με πιάνει, μη δίνει σημασία. Δεν έρχεται πια τα βράδια στο σπίτι. Ή όποτε έρχεται είναι συνέχεια μεθυσμένος. Μου μιλάει απότομα, με βρίζει. Ένα διάστημα με χτύπαγε συνέχεια. Όπα! Εδώ λέει ψέματα κερατένια, ναι, λέει ψέματα. Όσο είμαστε παντρεμένοι, μόνο μια φορά την έχω χτυπήσει. Μόνο μια φορά. Ξεκίνησα τον Απρίλιο του 97 και σταμάτησα το Γενάρη του 98. Γιατί είχε αλλάξει η χρονιά, έπρεπε κάποιος να σπάσει το ρόδι. Εγώ ήθελα να το σπάσω το κεφάλι, σε εκείνη δεν καθότουνα. Μετά μου φύγε η όρεξη, δεν το συνέχισα. Τι να σου πω, κακομοίρη μου, τι να σου πω. Ό,τι και να σου πω είναι λίγο. Συγγνώμη τώρα για να καταλάβω. Μιλάς πια εσύ που έχεις μάθει μονάχα να λες, που χωρίς να έχω φταίξει με κες και έχεις φύγει χωρίς ενόχες. Πια εσύ που πατάς τόσους όρκους ζωής, που πεθαίνω και αδιαφορείς να τα λες όλα αυτά πώς μπορείς. Πια εσύ. Συγγνώμη κερατένια, αλλά μ' αρέσει και ο Μητσιάς. Και έτσι και πω τραγούδι του, το χορεύω και αυτό, δηλαδή 1000 συγγνώμη παραφέρθηκα, αλλά... Τι να σου πω, κακομοίρη μου, τι να σου πω. Πουλάς και πνεύμα. Καραγκιόζη, καραγκιόζη. Όπα, μίλα όμορφα, μίλα ωραία, έτσι κερατένια. Έτσι, όμορφα και ωραία, θέλω να περνάω Μέχρι το πρωί! Ναι, μωρέ! Κερατένια, ξέρεις ποιο θέλω να πούμε τώρα που μερακλωθήκαμε. Αυτό που λέει τορνέρο, που λέει ο Μελισσανίδης ο Ρουμάνος. Να κάνουμε και έτσι τα χέρια στα ρουμάνικα, θα το κανονίσουμε και αυτό κάποια στιγμή, να το περάσουμε στο πρόγραμμά μας. Έχεις φωνή καλή, και από χορό βλέπω είσαι... Εντάξει με ξεδώσαμε λίγο. Το χαμανάκι, κερατένια. Θες τη γνώμη μου? Το χαμανάκι. Και θες να συμπληρώσεις